Ναι, το πρώτο βιβλίο ήταν ο Πέτρος και ο Λύκος, το 2010, ένα βιβλίο που μας πήρε 4 χρόνια να το γράψουμε, 4 χρόνια δοκιμών σε μαθητές, πέρασαν 4 φουρνιές μαθητών από το ιδιωτικό σχολείο που δούλευα τότε, παράλληλα το δούλευε και η Κωνσταντίνα στο δημόσιο σχολείο που επίσης δούλευε τότε. Αλλάξαμε, διορθώσαμε, εμπλουτίσαμε, περιορίσαμε, γιατί στην αρχή ήταν πολύ μεγαλύτερο. Είδαμε ποια αρέσουν πιο πολύ στα παιδιά, κόψαμε δραστηριότητες που μπορεί να αρέσανε σε εμάς, αλλά ίσως να ήταν λίγο πιο δύσκολες για τα παιδιά. Και τελικά καταλήξαμε μετά από όλα αυτά τα χρόνια, μετά από 4 χρόνια συνεχούς δουλειάς και ενασχόλησης με τον Πέτρο και τον Λύκο, καταλήξαμε σε αυτό που κρατάμε σήμερα πια, που το βλέπουμε. Το επόμενο βιβλίο, το Καρναβάλι των Ζώων, χρειάστηκαν μόνο 3 εβδομάδες. Είναι φοβερό γιατί λες ότι το πρώτο βιβλίο θέλει πολύ κόπο, πολύ δουλειά, πολύ ψάξιμο. Είναι τα πρώτα βήματα που κάνεις στον χώρο των εκδόσεων και δεν ξέρεις τελικά, δεν ξέρεις τι πρέπει να κάνεις. Όμως το επόμενο βιβλίο τελικά κοίτα πόσο πιο εύκολα ήρθε. Πρώτο βιβλίο 4 χρόνια, δεύτερο βιβλίο 3 εβδομάδες.